Κάτσε την κρατάω εγώ ρε την μπάλα. Φύγε, εγώ την κρατάω την μπάλα. Εγώ άστια. Πάρε θέση. Έλα ρε. Εσύ βάζω. Έτοιμος. Πάμε. Πήγε. Μέσα ήταν μέσα. Μέσα. Μέσα το δοκάρι είχε πάει. Τε επανάληψη. Φέρε μπάλα παχτάρα. Ω, κάτσε. Καλά ρε. Φέρε επανάληψη είναι. Έλα επανάληψη είναι. Τώρα κάνουμε άλλο. Έχει πίσω. Πάρε θέση. Πάρε θέση. Έτοιμος. Πάμε. Περίμενε, δεν είμαι έτοιμος. Δεν είναι έτοιμος. Πάρε θέση. Έτοιμος. Πάμε. Όπα. Πάρε θέση. Έτοιμος. Πάμε. Πάμε στο κάτω. Έλα, Άμα το κάνει αυτό τελείωσε. έλα. Το κάνει.